Πώς ονομάζεσαι? Τη Λαβερίδου Παρέσα. Από πού ήρθαν οι γονείς σου? Από την Τραπεζούντα. Ποιοι ήρθαν από εκεί? Τα αδέρφια του και οι γονείς μου. Όταν ήρθαν εδώ πέρα, τι τους έδωσαν για να ζήσουν? Αυτό χωράφια. Μαζί τους από εκεί πέρα τι πήρανε? Ό,τι άρπαξα. Από τον Πόντο με τι ήρθαν? Με το πλοίο. Πώς ονομάζεσαι? Τη Λαβερίδου Παρθένα. Από πού ήρθαν οι γονείς σου? Από την Ορτού. Ποιοι ήρθαν από εκεί? Ήρθαν η γιαγιά μου με τα ορφανά, τα παιδιά της. Πολλά παιδιά, τα έφερε ορφανά εδώ. Εκεί, πίσω τι άφησαν? Εκεί άφησαν, είχανε φάρμα, ζώα και μέλισσες. Απασχολιόταν με αυτά. Ναι. Πώς ήρθαν από εκεί? Με πλοίο μου φαίνεται ήρθαν. Ναι. Πώς τους υποδέχτηκαν εδώ πέρα και τι τους έδωσαν? Ναι, πάρα πολύ καλά, τους δώσαν από ένα κλήρο, χωράφια και ζούσανε με αυτά. Μαζί τους από εκεί πέρα τι πήραν? Τα απαραίτητα, ό,τι πρόλαβα. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Καλησπέρα θεία. Καλησπέρα. Ποιον εντώνε μας? Ειρήνη. Από δεν έρθαντε σε τέρ? Στην Τραπεζούντα. Στην Τραπεζούντα είναι ο πατέρα μου και η μάνα. Εγώ στη Ρουσία. Το 39 ξεκίνησα με στη Ρουσία, έρθαμε στην Ελλάδα. Αλλά στη Ρουσία υπογράμμι πολλά. Πόσοι ονόματα έρθανε από εκεί στην Ελλάδα? Πάρα πολύ. Οι μισοί επέθαναν στα δρόμια, οι μισοί έρθανε. Όσοι γλίτωσαν έρθαμε στον Πειραιά και κράτησαν μας στον Πειραιά και θέλανε μας από πολιτείας. Έστειλανε μας, έστειλανε μας, πήγαμε στην Ελάτη ανέξα στην Αθήνα σε ένα κομμόπολη. Κάτσαμε ένα χρόνο εκεί, εγώ πένασα με ροκάματα μικρές αυτά, 8 χρονών, 9 πόσο είναι. Το ένα στο μεροκάματον, μαζί με τη μάνα μου, γιατί το ήξερα τα. Και μετά από εκεί έφυγαμε, έρθαμε εδώ στο χωρί. Το έφεγαν πίσω. Εμείς εκεί δεν και φέκαμε στην παλιά Ελλάδα, δεν τα πίναμε. Και μετά εκεί είχαμε, ό,τι είχαμε ένα τετράγωνο πανί, έβαλα με έδαινα με τα πράγματα μου και στο μήνε μου και... Αδά όντες έρθαντε σε τέρ. Καλοδέχτανats, γιόξαμε είχαν προβλήματα με την εντόπιση στα σωχωρία. Όχι και με την εντόπιση εμείς και γνώριζαμε την εντόπιση, έρθαμε στα συγγενά μου. Οι συγγενοί παντάπιναν μας, πολλοί ήσαν. Έχτισαμε ύστερα ένα σπιτόπο και κάτσαμε και απές. Πήραμε καπνά, μεροκάματα, ύστερα τράνιναμε και πάντεψαμε, έρθαδα. Αυτά. Δω δουλειές σε πήρα. Καπνά, τα έπιναμε, καπνά. Καπνά, σετάρια, μεροκάματα. Τα έπιναμε, ρίζαμε, τα έπιναμε. Είναι χρόνια δύσκολο. Μέτρον η γενιά πολλά δύσκολο είναι. Δύσκολο. Ψωμί είχαμε. 3 μήνες ψωμί είχαμε. 3 μήνες. Να είσαι καλά θεία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα θείο. Καλώς τα παιδιά. Ποιον εντώνε μας? Το όνομα μένα
Αναστάσιος Μωυσίδης, αλλά τότε με το Χρύσανθο Μωυσή, Ανέστη Μωυσή, γιατί κανονικά το όνομα μου θα ήταν Μωυσής Μωυσίδης. Επειδή όμως γεννήθηκα το Πάσχα, με βγάλανε Αναστάσιος Μωυσίδης. Θα ήμουνα Μωυσής Μωυσίδης. Και επέμενα έτσι. Αλλά το καλλιτεχνικό ναι, Ανέστης Μωυσής. Από δεν έρθαν δέσετε. Και μετά έρθανε στην Σημεράντη Τραπεζούντας. Είχε σχεδόν η Τσιμερά τον όλο πόντι. Όλοι πόντι. Ναι. Πόσοι νοματέ έρθαν από εκεί στην Ελλάδα? Από εκεί πρέπει να ήρθανε πάρα πολλοί, αλλά σκορπιστήκανε. Άλλοι πήγανε στις 5 βρύσες, όπως και ο πατέρα μας που με πήγε στις 5 βρύσες, και η μάνα μου και ο παππούς της μάνας μου, ο πατέρας, ήρθαν εδώ στο Γιαραμάς. Και στις 5 βρύσες έχουν πιο πολλούς συμμερίδες. Εδώ είμαστε μόνο εμείς και κάνα 2 οικογένειες ακόμα. Μετά ο πατέρα μου έρθε να δά, γνωρίεν με τη μάνα μου, επέμενε να δά. Ο θείο μου Γρηγόρης του πατέρα μου αδερφών πήγε στο Δρακόντιο, αλλά τα χωριά είναι κοντά. Δηλαδή κανονικά ο πατέρα μένει 5 βρυσιώτες. Ναι. Δεν έφεγαν ο πεις. Ο πεις και εδώ και φέκανε. Πρώτα φέκανε όλα το σπίτι του. Όλα τα ζωντανά του, τα χωράφια του, τα υπάρχοντά τους. Αυτοί πέραν ένα μποξάν, έβαλαν να πέσει κάνα 2-3 λώματα για τον δρόμο και αυτά είχαν. Τίποτα, όλα τα αφήσανε πίσω. Αδάοντες έρθαντες ετέρ, εκαλοδέχτενας, διώξαν είχαν προβλήματα με το εντόπιους αδάσοχωρίο. Όχι, όλοι εδώ στο χωριό ήταν πόντι. Είχαμε και σαρακατσανέους, αλλά Ατίνπα μαζί με εμάς, πιο πόντια σε εμάς ήταν. Όλοι ήμασταν καλοδεχούμενοι. Και εδώ στο χωριό, στο Πολυδέντρι και στις 5 βρύσες. Στο παλιό το Γιαραμάς δηλαδή και στο παλιό το Χατσίμαρι. Δω δουλειές επίνε. Εκεί πίνανε, είχανε τα ζωντανά τουνε, πρόβατα, κατσίκια, τα χωράφια τουνε, καπνά πίνανε. Ήτανε και μερικοί όπως ο παππού μου Χαράλαβον δούλευε, παίρνει στην τράπεζα, δούλευε σε έναν Τούρκον, είχε φουρνί, δούλευε στο φουρνί. Αυτά τα βιβλία σε πίνανε και τα ζαντήματα έσανε, τα χωράφια και τα ζωντανά τουνε, τα χτίνια τουνε, τα κατσίκια, τα πρόβατα, αυτά. Σε ευχαριστούμε πολύ, να είστε. Καλησπέρα θείο. Καλησπέρα. Ποιον είναι το όνομα μας? Το όνομα με Στεφανίδης Παναγιώτης, του Ηλία και της Βασιλικής. Από δεν έρθαντες ετέρ. Ασιτηρούν σομέρο, ο πάπων και η γιάγια με έρθανε ασοχωρείο Αμπέλια. Ένα χωρίο ψηλά στο Σορμάν απέναντι στο μοναστήρι τη Παναγία Σουμελά. Και ασημάνας σομέρος, ο πάπος συμμέτωνε ασοαργαλή. Σε ένα χωρίο αντιτραπεζούντας. Απ' εκεί ήταν και ο Χρήστος Αϊβάης. Πόσοι ονόματα έρθαν από εκεί στην Ελλάδα? Ασικηρούν στο μέρος έρθανε ο πάπομ, η γιάγια μου και τα 2 τα τρανάτα παιδεία του. Οι άλλοι εγενέθαν να δά στην Ελλάδα. Δεν έφεγαν ο πεις. Ο πεις έφεγαν ότι έφεγαν όλος ο κόσμος. Και τα περιουσίασα του, τα χωράφια του, τα χτίνια του, τα υπονοστάσια του, όλα έφεγαν να τα πεις και έφτανε. Αδά όντες έρθαντες ετέρ, εκαλοδέχτανας, διώξαν είχαν προβλήματα με τη εντόπιους αδάσοχωρίου. Προβλήματα πολλά. Ένας θεία, η θεία η Παρθένια Γερασιμίδου, έλεγε μας ότι με τα βίλκας και με τα τσιρμούκια εκκινήγαν για να κρούνες. Αλλά τε μετέρπα και βάλω να το κα, εκείνη παεντούνας. Δω δουλειές επίναν. Απ' εκεί όντας ήρθα να δά, εδέκανας κάποια χωρία, το κράτος, κάποια χωράφια, το κράτος εδέκανας κάποια χωράφια. Με εκείνα ευκίνησαν και πίναν καπνά. Να είσαι καλά θείο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ. Καλησπέρα θείο. Γεια σας παιδιά. Ποιον είναι το όνομα μας? Δημήτριος Παρασκευόπουλος. Από δεν έρθαντες ετέρ. Λοιπόν, ασογύριν εν Κυρισχαναλίδης. Ασημάνα Μουντέτης. Ο κύριν έρθαινα στην Περσία.
δεν το λένε και με έναν Πέρσο. Πριν το 22 και τον Κεμάλ τον καταραμένο εκείνον, ο Πάπου με τον έμπορας. Έμπορας εκείνα τα χρόνια και έτσι να πας 2 ημέρες και να έρχεσαι και μήνα σε παίρνανε και μήνα σε κλώσσες. Και κουβάλανε και την οικογένεια μαζί. Είχε τον κύριο και τη Γαρίνα και παίρνανε στην Περσία. Παίρνανε τα λεπτοκάρια, εμπόριο είναι είδος με είδος. Και παίρνανε στην Περσία λεπτοκάρια, δεν παίρνανε άλλο, δεν βγάλανε εκεί η τραπεζούδα και όταν έρχονταν έβγαλαν χαλί. Απόλυτα τα χαλί. Όταν κουβαλάεψε μας ο Κεμάλ, Πάπου με τον στην Περσία. Επικοινώνησε με τα αδέρφια που έσανε στην τραπεζούνα, λέει αδακές μην έρθεις, λέει γιατί έτσι και έτσι, εμείς παταφέρουμε. Τα αδέρφια, τα άλλοι έφυγαν, έρθανε στην Ελλάδα, τα άλλοι στη Ρωσία. Ο Πάπου με παίρνει στην Περσία. Όταν έτω 17 χρονών ο κύριος, θέλει να έρθουν να πολεμά στο ελληνικό στρατό, ναυτικό, στο Αβέροφ. Πόσο είναι? 17 χρονών έρθε να πολεμά. Αβάφτιστος. Εκεί είχε εκκλησία να βαφτεί. Στο Καράβα πάνω βάφτισαν και 13 ονόματα. Και επέμενε ο Αλέκον ο Πέρσον, ποιος Αλέκον, ο Αλέκον ο Πέρσον, κουβάλισαν το Πέρσος, επέτανε εκείνος, κουβαλώ το τώρα κουβαλώ. Πόσοι νοματές έρθαν από εκεί στην Ελλάδα? Νούμερο δεν ξέρω. Πολλοί έρθαν. Αλλά και πολλοί πήγαν Ρωσία. Και στη Ρωσία μετά το 36-39 έρθαν σαν αλλαγές. Το έφεγαν πίσω. Τα μέρη του έφεγαν πίσω παράδεισος. Εγώ που πήγα, δηλαδή πώς είναι σακούλης ο παράδεισος, αλλά έτσι είναι εκεί. Πέσα δέντρα. Αδά όντες έρθαντε σε τέρα. Καλοδέχτανατς, διώξαν μη είχαν προβλήματα με την τόπου σαν νοσοκομείο. Πάντα όπου πάει πρόσφυγας έχει προβλήματα. Όταν είσαι πρόσφυγας, τα προβλήματα θα έχεις. Όπου κι αν πας. Ένα παραπάνω, είτε με τέρα δακές. Γιατί εκείνο έδεσαν κιόλα. Ενώ θα να τόσο πολλά και έσαν εκείνοι, θα τόσο ενωμένοι. Γιατί ο ένας χύσε να τρώει, δίνει να το άλλος. Ο άλλος χύσε άλογο να πάει, δίνει να το άλλο. Θα φτάνει τα δουλεία όλα μοιρασμένα στον ένα σε δουλειά ή τον άλλο. Δεν δουλείες πίναν. Αγροτικά. Άλλα δουλειά χύσε τώρα φτάναμε. Τα πιναδακές έσανε με τα... οι εντόπιοι ειδικά με τα οψάρια. Είτε μετέρη με τα ψάρια, είχα. Και με την κτηνοτροφία μα πολλά και είχα, το λίγο. Ευχαριστούμε δύο, να είσαι καλά. Καλημέρα παππού. Καλημέρα. Από πού ήρθατε? Από το Βόλο. Από το... Σαμσούγκα. Πόσοι ήρθατε από εκεί? Εγώ από εκεί ένα χρόνο με έφερανε. Ήτανε σχεδόν 5-6 οικογένειες από εκεί. Όλοι μαζί έφερανε, ήρθαν εδώ. Εκεί πέρα τι αφήσατε πίσω? Πίσω, τι να αφήσω, όσο μπορούσαν πήρανε τα πράγματα, μερικά που δεν ήταν χρήσιμα τα άφησανε, έφυγαν. Εδώ πέρα τι βρήκατε? Μόλις είχαν φύγει. Πόσους υποδέχτηκαν εδώ? Δεν βρήκαμε Τούρκους εδώ, είχαν φύγει.
μια εβδομάδα μπροστά έφυγανε. Μαζί σας τι πήρατε για να έρθετε εδώ πέρα? Μαζί μας από εκεί που είχαν φαγοπρόκια το ένα τ' άλλο, όλα τα είχαν πάρει από εκεί. Ύστερα εδώ στη σειρά έκαναν τη δουλειά τους. Εδώ πέρα πώς ήρθατε? Το 24. Με τι ήρθατε? Από Θεσσαλονίκη ήρθαμε με τα πόδια εδώ. Από την Τουρκία? Από την Τουρκία με το πλοίο ήρθαμε. Εκεί πέρα τι δουλειές κάνατε? Εκεί πατέρα μου ήταν ψάρας. Ευχαριστώ πολύ, παππού.